σήμερα παίζουμε Ολυμπιακός εναντίον Paris Saint-Germain. Έχω βάλει κάποιους παίχτες από άλλες καλές ομάδες στον Ολυμπιακό. Έχω βάλει Ρούνεϊ, Ματουιντή, Ρονάλντο, Πολ Πογκμπά, Μάρκους Μπέργκ. Τέλος πάντων, τώρα αρχίζει το μάτς. Ρούνεϊ πίσω στην άμυνα, Σιώβας, Μάρκους Μπέργκ με αριστερό για τον El Abdellaoui. Εκείνος δίνει στον Κριστιάνο Ρονάλντο, σεντράρει, η κεφαλιά από τον Ματουίντι, πάει γκολ και γίνεται έτσι το 1-0 για τον Ολυμπιακό στην αρχή του μάτς. Από την γλυκιά και καταπληκτική σέντρα του Κριστιάνο Ρονάλντο, στο 6ο λεπτό 1-0 ο Ολυμπιακός. Ματουίντι. Μπράβο. Ρε βλάκα. Τέλος πάντων. Πλάγιο που εκτελεί ο Ρούνεϊ, δίνει για Μαζουακού. Εκείνος σεντράρει, η κεφαλιά από τον Ρονάλντο είναι δυνατή και πέφτει ο Τραπ και μαζεύει. Ωραία ο Μπέργκ στο κλέψιμο. Σεντράρει. Δεν ήταν πολύ καλή. Μαζουακού, το σουτ. Ο Τραπ. Γενικά το Pro 2016 είναι πολύ καλό, αλλά θέλω να σας πω κάτι για το FIFA, διότι το FIFA είναι το FIFA 15 και το FIFA 16 όσο αφορά τις εκτελέσεις φάουλ ή τα σχετικά δεν αλλάζει τίποτα. Δηλαδή αν έχετε το FIFA 15 δεν υπάρχει καν λόγος να πάρετε το FIFA 16. Αλλά όλα αλλάζουν στο FIFA 17. Θα πω να το πάρω παιδιά, πάρτε το γιατί εκεί αλλάζουν όλα. Αυτό είναι το διαφορετικό FIFA, όχι το FIFA 16. Και γκολ από τον Ντι Μαρία. Ούτε με σφαίρες δεν πιανόταν, κοιτάξτε. Και πάλι το σούτ με το αριστερό, ο Ρομπέρτο βούτυξε σωστά, δεν μπόρεσε όμως να αποκρούσει και να και να είναι το σκορ έτσι όπως ήταν. Τώρα ο Μαζουακού, ο El Abdellaoui, πάρα πολύ ωραία, κατεβαίνει ωραία, περνάει ο El Abdellaoui, κάνει την πάσα, ο Πογκμπά προλαβαίνει αλλά είναι λίγο αργά, ο Πογκμπά προσπάθει να σουτάρει, νομίζω, δεν είδατε πολύ καλά, Καμπιάσο, Μάρκους Μπέργκ, Κριστιάνο Ρονάλντο, τρέχει, σεντράρει, τίποτα. Είμαστε στις καθυστερήσεις του 45. Ντι Μαρία πάλι. Πάσα για τον Ιμπραήμοβιτς. Ιμπραήμοβιτς το σούτ στο δοκάρι. Στη συνέχεια θα προλάβει ο Μαζουακού πρωτού πάει έξω. Σιώβας τώρα, Αλμπέρτο Μποτία. 1-1. Τέλος του πρώτου ημιχρόνου. Πατάω pause να το συνεχίσω στο δεύτερο. Και αρχίζουμε το δεύτερο ημίχρονο. Όπως καταλαβαίνετε, εγώ είμαι Ολυμπιακός, ομάδα δεν αλλάζω, θρύλος για πάντα. Όσοι είστε φάνους του ΠΑΟΚ, εντάξει, καλή ομάδα είναι για αυτή, αλλά θρύλο, θρύλο,
εσύ, θα είμαι πάντα εγώ, να σου τραγουδώ. Θρυλολέ, ολέ, θρυλολέ, ολέ. Γκολ του Ρονάλντο. Τώρα Thiago Motta, Rabiot, Matuidi, δεν μπόρεσε, Di Maria. Τώρα έχει επεμβάσει ο Ρομπέρτο να έρθει πάλι η φάση. Το είχα pause εκείνη την ώρα από το σουτ του Ιμπραήμοβιτς, ο οποίος έχει πάει στη Manchester United. Τώρα corner για τη γαλλική ομάδα. Ο Ραμπιό, η κεφαλιά πάει λίγο πιο πάνω από το οριζόντιο δοκάρι. Πολύ μεγάλη ευκαιρία για την Paris Saint-Germain. Ρομπέρτο, πάσα για το Καμπιάσο. Εκείνος στον Ρούνεϊ, Μαζουακού, Πογκμπά, Μαζουακού, πάλι στον Πογκμπά. Ο Πογκμπά τρέχει έστω να κάνει ένα σουτ, το δοκιμάζει και ο Τραπ θα επεμβάσει. Μάξουελ, Di Maria, κλέβει ο Λαμπτελαουί, Ματουιντή, Πογκμπά θα το σουτάρει και ο Τραπ πάλι θα απεκρούσει. Στο 76 μια τεράστια ευκαιρία. Έχω 6 μέρες να κάνω gaming και γι' αυτό σήμερα είπα να το κάνω το βιντεάκι έτσι για να γουστάρουμε και να πάρω και κάνα like. Καθώς έχουμε φτάσει στους 6 subs. Σέντρα από Μαζουακού. Κεφάλια, πολύ μεγάλη ευκαιρία για τον Ολυμπιακό από τον Μatuidi. Καθώς το σκορ είναι 2-1, νικάει ο Ολυμπιακός. Λούκας Μόουρα. Η μπάλια για τον Καρατζούγκα. Di Maria, πάσα κάτω, Ραμπιό. Εκείνος στον Λούκας Μόουρα. Τώρα πάει για αντεπίθεση Paris Saint-Germain. Ραμπιό. Πάσα για τον Ιμπραήμοβιτς. Εκείνος περνάει. Θα σουτάρει με το δεξί και θα βάλει τον γκολ. 2-2. Ισοφάρισε για την Paris Saint-Germain, η οποία τώρα έκανε την αντεπίθεση με τον Σλάταν Ιμπραήμοβιτς να σκοράρει και να ισοφαρίζει την Paris Saint-Germain. Και τώρα τέλος. Θα πάμε στη διαδικασία των πέναλτις. Ξεκινάμε τώρα τα πέναλτι. Όπως βλέπουμε να ετοιμάζονται οι παίχτες. Τώρα ο Μatuidi θα κάνει το σουτ στην αριστερή μεριά, γκολ. Ο Τραπ βούτυξε σωστά, ωστόσο δεν μπόρεσε να το πετύχει. Di Maria, γκολ. Έκανε το 1-1. Αούλ, Πογκμπά. Το σουτ, γκολ. 2-1. Τώρα Thiago Silva, γκολ. 2-2. Κριστιάνο Ρονάλντο. Το σουτ στη δεξιά μεριά, γκολ. Όχι στην αριστερή.
Zlatan Ibrahimovic. Τώρα το σουτ, επέμβαση του Ρομπέρτο. Παραμένει το 3-2. Ρούνεϊ. Παραμένει. Ρομπέρτο. Επέμβαση. Τώρα είναι η στιγμή του άγχους. Αν το βάλει νικάει, αν το χάσει συνεχίζεται η διαδικασία. Τώρα ο Μάρκος Μπέργκ κάνει το σουτ και νικάει με 4-2 Ολυμπιακός στα πέναλτις. Αυτό είναι απίστευτο. Λοιπόν, αυτό ήταν το βίντεο μας για σήμερα. Αν σας άρεσε κάντε ένα like, ένα subscribe, ένα comment και μια εγγραφή στο κανάλι μου για να τα πάμε καλύτερα. Αυτό ήταν το βίντεο. Γεια σας.